Είναι πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραίος ο τρόπος που μας έδειξε για τα τρόπος και όπως σας είπα, στόχος μας εδώ δεν είναι να βγάλουμε τα τέλεια κόκκινα αυγά, γιατί ξέρουμε όλη τη διαδικασία. Στόχος μας είναι και να τιμήσουμε το έθιμο, αλλά και να κάνουμε κάτι το οποίο θα εναρμονίζεται με το περιβάλλον. Και δεν θα κάνει κακό στις Να πω κάτι, γιατί εντάξει, τα αυγά, Μεγάλη Πέμπτη τα βάφουμε νομίζω. Μεγάλη Πέμπτη, βέβαια. Έχεις ταλαιπωρήσει στη ζωή του έναν άνθρωπο εδώ πέρα χωρίς να το ξέρεις. Έχεις γράψει ένα άρθρο για την υποσύνη και τον ρομαντισμό. Ακριβώς, ναι. Το εκτύπωσε. Προς αναζήτηση της χαμένης υποσύνης των ανδρών. Και ο Δημήτρη τον έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ αυτό. Ψάχνει να το βρει. Με εντυπωσιάζεται, και έχω χαίρομαι. ξεκινήσει και το διαβάζω τόση ώρα. Ναι. Θες να μας το εξηγήσεις λίγο αυτό? Κοιτάξτε, αυτό προέκυψε από μία ανάγκη, καθώς παρατηρούσα τις γυναίκες να λένε διάφορα για τους άντρες. Έκανα ένα ρεπορτάζ λοιπόν, ήταν καθαρά προσωπικό μου, γιατί γράφω και εγώ άρθρα μέσα στο site. Λοιπόν, και κάθισα και κατέγραψα τι μας λένε οι γυναίκες. Και διαπίστωσα όλα αυτά που γράφει και το άρθρο, έτσι, ότι πλέον έχει χαθεί αυτό το ρομαντικό ένστικτο της υποσύνης. Και όταν λέμε υποσύνη, εννοείται, νομίζω είναι εύλογο ότι δεν αναφερόμαστε στην παλιά εποχή με τα άλογα, αλλά όλα αυτά τα ευγενικά ένστικτα που μπορεί να έχει ένας άντρας, χωρίς να τον πάνε στην άλλη πλευρά, έτσι, της θηλυκότητας, το να διατηρεί την ανδροσύνη του, να είναι γενναίος, να είναι τολμηρός, να δίνει στην γυναίκα το αίσθημα της ασφάλειας. Πολύ σημαντικό αυτό. Αυτό ακριβώς. Πια οι γυναίκες έχουν πάρει... η ευγένεια έχει χαθεί. Ακριβώς, και κυρίως η ευγένεια. Το να σου ανοίξει την πόρτα, να σου κάνει ένα χειροφίλημα. Τα 3P, ναι. Για πες τα μας, ποια είναι? Τα 3P είναι η πόρτα, το να μας ανοίγει το πρώτο P. Αυτό που είπαμε, την πόρτα, όλοι το λένε. Την πόρτα. Το να μην βγάζει ποτέ μια γυναίκα το πορτοφόλι, το άλλο P. Και το τρίτο P. Και το πόμα της φιάλης, μπράβο, ακριβώς. Έχει καιρό που το έκανα το ρεπορτάζ. Που σημαίνει πρέπει να παραγγείλουμε και κρασί μπουκάλι, καταλάβατε. Και να το πληρώσετε και μετά να μας ανοίξετε και την πόρτα. Θέλω να γίνουν και τα τρία, αλλιώς είστε εκτός άρθρου. Θέλω να τα λέμε αυτά. Αυτό προέκυψε σίγουρα από την δημοσιογραφική έρευνα, έτσι, από το ρεπορτάζ αυτό. Δεν είναι πουθενά καταγεγραμμένο ότι έτσι πρέπει να γίνεται. Όχι, άποψη και ενδιαφέρουσα άποψη. Νομίζω ότι μιλώντας και με άλλες κοπέλες, φαντάζομαι ότι κάπως έτσι προκύπτει. Έτσι, από το τι... Ακριβώς. Εγώ πιστεύω ότι χρειάζεται ένα μεγάλο σίγμα. Σεβασμός. Δηλαδή τώρα και να μην σου ανοίξει την πόρτα, το οποίο δείχνει όμως και ενδιαφέρον ότι ενδιαφέρεσαι για τον άλλον, αλλά δεν χρειάζεται να πάει γύρω-γύρω από το αυτοκίνητο, να ανοίξει την πόρτα του αυτοκινήτου. Δηλαδή είναι λίγο αυτό το πράγμα 1920. Αυτό είναι το θέμα, είναι να γίνεται τόσο από τον άντρα όσο και από τη γυναίκα, να γίνεται ενστικτωδώς, να μην γίνεται. Σωστά, καταναγκαστικά. Ναι, κατά το τύπο, ανεφαρμογή του τύπου, γιατί είναι και ψεύτικο και καταναγκαστικό. Έτσι. Το θέμα είναι να προκύψει αυθόρμητα. Και ένας άλλος στόχος του Inspire Your Life, όταν λέμε Inspire Your Body, Inspire Your Mind και Inspire Your Soul, όσον αφορά το πνεύμα, soul δηλαδή, η ψυχή, θέλει να δίνει ερεθίσματα το Inspire Your Life για να ξυπνήσουμε την εσωτερική μας φωνή και μια αισθηκτόβια ευφυΐα, που αυτή θα μας κατευθύνει τι πρέπει να κάνουμε. Δεν χρειάζεται δηλαδή να διαβάσω εγώ στο site ότι πρέπει να ανοίξω την πόρτα στη γυναίκα. Πάντως ο Δημήτρης αγοράζει λουλούδια συνέχεια. Φέρνει λουλούδια παντού, γεμίζει λουλούδια όπου περνάει. Πολύ γλυκό και πολύ κομψό. Πολύ μπράβο. Ξέρεις τι γίνεται, είναι φοβερό πώς έχουν αλλάξει οι ρόλοι, πώς οι γυναίκες πια πληρώνουν πολύ συχνά και δεν έχει να κάνει με τα χρήματα. Πληρώνουν οι γυναίκες. Αυτοί που αφήνουν τις πληρώνουν είναι απαράδεκτο. Πάρα πολύ πληρώνουν. Θα πληρώσουν τα μισά, όχι όλα. Γι' αυτό είναι το τελευταίο. Νομίζω ότι είναι και ταλέντο στον κάθε άντρα να ξέρει να φλερτάρει ωραία. Αλλά αυτό είναι να το έχει έμφυτο. Έχουν γίνει πια γυναίκες κυνηγοί. Έχουμε και ένα άλλο άρθρο. Σας παρακολουθώ με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Συμφωνώ σε πολλά από αυτά που λέτε. Συμφωνώ. Έχεις κι άλλο άρθρο πάνω σε αυτό για το φλερτ. Πάνω σε αυτό που λέει. Τι είναι αυτή, τα πλάνα που βλέπουμε τι είναι? Είναι δείχνει ζευγάρια διάφορα. Ναι. Για πες για το άλλο άρθρο για το φλερτ. Για το φλερτ, για το πώς γενικότερα θα ξυπνήσουμε τα ερωτικά μας ένστικτα πάλι με φυσικό τρόπο, έτσι. Στη στήλη ερωτική ζωή θα βρείτε πάρα πολλά άρθρα εκεί πέρα για το πώς και ο άντρας θα αποκτήσει το σωστό ρόλο, αλλά και η γυναίκα. Έτσι, και πάλι συνδυάζεται μέσω του τρίπτυχου. Δηλαδή, όταν είναι ένας άντρας, όπως βλέπουμε εδώ στα πλάνα, σαν τον Jason Statham. Κοιτάξτε το Δημήτρη, ανοίξει το πλάνο. Και να μην μου ανοίξει την πόρτα, να μην ανοίξει το συγχωρήσει. Λουλούδια εδώ, κοίτα, λουλούδια. Γιορτάζει σήμερα ο Δημήτρης. Και εναρμονίζεται και με το περιβάλλον. Σημαντική μέρα. Αυτός είναι ο Jason Statham που σου αρέσει στην Αγγελική, στη Μαριανή, στη Φιλιό.
Εσένα δεν σου αρέσει? Μου αρέσει πολύ. Εντάξει. Αυτός που οδηγάει γρήγορα είναι. Αυτός που δέρνει. Και οδηγάει Δεν γρήγορα, είναι αλλά γιατί και δεν είναι, δέρνει. παιδιά, γιατί Κάγκουρας έχει μια αρέσει. φυσική ευγένεια στο Κάγκουρας. βλέμμα του. Έχει αυτό ο άνθρωπος. Φυσική ευγένεια. Στο βλέμμα του, μάλιστα. Έχεις δει ταινίες του, μην γελάς καθόλου. Όλοι οδηγάει. Αυτός που οδηγάει συνέχεια δεν είναι? Ξέρω εγώ τι Ωραίος σου είναι, λέω. ωραίος είναι. Είναι αρενοπός. Είναι θεός. Να συμπληρώσω, δεν πρέπει να δικήσουμε. Κάτι πιο πολυσύλλαβο. Εγώ θέλω Είναι να ημίθεος. μας ξαναπεί λίγο για αυτό που έχει στο άρθρο που γράφει ειδικά για το φλερτ και την ερωτική επικοινωνία. Ακριβώς, Είναι ταλέντο. θα βρείτε διάφορα άρθρα μέσα, στα οποία λέει μέσα, δεν θυμάμαι το τίτλο του άρθρου γιατί έχουμε γράψει πολλά, αλλά λέει ακριβώς πώς αυτά θα ξυπνήσουν τα γνήσια ερωτικά ένστικτα. Και όταν λες με φυσικό τρόπο, γιατί αυτό μας τόνισε. Με φυσικό τρόπο, τι εννοώ. Τραβάω σήμερα. Προχώρα, της λέγε. Κάτσε, ρε παιδί μου, έχω μια Τραβάω, πορεία. παιδιά. Φέρτε τον Jason Statham. Τι εννοώ. Πάντοτε, όταν γράφουμε κάτι στο Inspire Your Life, προσπαθούμε να καλύψουμε, είπαμε, το τρίπτυχο Body, Mind, Soul. Σωστά. Έτσι. Και αυτό που προασπίζουμε είναι ότι όλα ξεκινούν από το σώμα μας. Δηλαδή, τι θα βάλεις μέσα στο σώμα σου. Αυτό που λένε είμαστε ότι τρώμε, αυτό έχει προέκταση σε όλες τις πτυχές, σε όλους τους τομείς της ζωής μας. Τόσο στην φυσική μας κατάσταση και στα θέματα ασθενειών, όσο και στη συμπεριφορά μας. Στα συναισθήματά μας, το πώς νιώθουμε, στο πώς αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας, αν θέλεις. Μάλιστα. Σωστό. Έτσι. Στεφανία, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας έκανε πολύ καρδιά όμορφη η περιβόλη παρέα. εδώ. Πρέπει να ανοίγουμε ενδιαφέρον πόρτες, το να ανοίγουμε site. πορτοφόλια, να Για ανοίγουμε κόμματα. Ένα τελευταίο για να μην αδικήσουμε τους Σωστά είναι αυτό που άντρες. λέτε όμως, γιατί οι άντρες είναι γαϊδούρια πολλές φορές. Όχι, για να μην του αδικούμε, πρέπει να πούμε ότι και ο ρόλος της γυναίκας έχει ανισορροπήσει. Άρα και η γυναίκα καλεί να βρει τη χαμένη της θηλυκότητα και να την αναδείξει. Και είναι ένα άρθρο που υποσχέθηκα να το γράψω στους αναγνώστες μου, γιατί μόλις έγραψα αυτό, μας λένε μα καλά, δεν θα γράψει κάτι για την πλευρά του γυναίκα. Και σαφώς πρέπει να γράψω για το πώς πλέον η γυναίκα θα ξαναβρει το γνήσιο ρόλο της. Και νομίζω θα το κάνει. Άρα, ναι, Σε ευχαριστούμε πολύ. σύντομα. Ήταν πολύ ωραίο και το χρηστικό θέμα. Θα βρεθεί αυτή η Και ισορροπία. θα πάμε σε ένα πολύ μικρό διάλειμμα εμείς και θα επιστρέψουμε εδώ με τα 3P και πολλά άλλα.